Ζώνη ρε παιδιά. Ζώνη του Μιχάλη πού είναι? Στο εκεί πέρα, Άντι. Θα ξέρεις που είναι? Η απόχη είναι μέσα όμως, Μην πας στην εποχή. Επίσης μπορεί να βάλε κανένα λούτσο στο τίποτα άλλο. Αν δεν κανένας ορφός τώρα, Μιχάλη, καμιά στήρα, τίποτα. Όχι, Ψηλά ήταν. μα γιατί κουμπρέα. Μέτρα. Αυτό. Μην το αφήνεις πολύ παιδιά Μιχάλη. Μάγκες στην αγρίδα. Μαγιάτιμα. Στην αγρίδα δεν βλέπω. Στην αγρίδα και εγώ. Είναι πιο καλή που είναι στην αγρίδα είναι γιατί κοτσινή. Πω, τι είναι αυτό. Έλα κοντά. Κάλε φούσκα ρε παιδιά. Λάγκης. Μπράβο Μιχάλη. Τσικρίτη. Τσικρίτη. Μπράβο Μιχάλη. Ψηλά όμως, Ψηλά, Ψηλά. Δεν που την πιάσε. Τσικρίτη.